Γεια σας, είμαι ο Κώστας και σήμερα είναι 5η, 13 Μαρτίου του 2025. Έχετε ποτέ αναρωτηθεί πώς κέρδισε ο Τραμπ τις εκλογές, εφόσον ο ίδιος είχε πει ότι στις προηγούμενες εκλογές τον κλέψανε? Και με βάση αυτό το σκεπτικό, από τη στιγμή που ήταν στην κυβέρνηση η Δημοκρατική, θα μπορούσαν άνετα πάλι να το ξανακλέψουν. Και ας δούμε πώς πηγαίνανε οι δημοσκοπήσεις. Ξεκινήσανε μετά την πρώτη δημοσκόπηση που έγινε, ήταν περίπου στα ίσα. Δηλαδή 48 είχε η Καμάλα και ο Τραμπ είχε 50. Αργότερα ισοβαθμίσανε. Πήγανε 49-49. Μετά πέρασε μπροστά η Χάρις. Πήγε 51-49. Μετά η Χάρις πήρε λίγο παραπάνω. Πήγε στα 53. Και για 2-3 εβδομάδες ήταν στα 53-54 και ο Τραμπ κάτω από 50. Αργότερα, 2 εβδομάδες περίπου πριν από τις εκλογές, έφτασε στα 60 η Καμάλα. Και σε μια δημοσκόπηση εδώ στη Γερμανία, με την τελευταία εβδομάδα, έδινε 72% την Καμάλα και 36% τον Τραμπ. Πώς κέρδισε τις εκλογές? Σιγά σιγά τον περνούσε στις δημοσκοπήσεις η Καμάλα. Και έφτασε σε ένα σημείο να είναι γύρω στα 60% η Καμάλα και κάτω από 40% ο Τραμπ. Η όλη ιστορία είναι ότι ο κύριος Τραμπ έκανε μια δήλωση την τελευταία εβδομάδα των εκλογών και είπε ότι ο Elon Musk έχει ένα λογισμικό το οποίο μπορεί να ελέγξει τις εκλογές από μακριά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να συνδεθεί με τις εκλογές. Από μακριά μπορεί να ελέγξει πώς είναι οι ψηφοφόροι του. Και όταν γίνανε οι εκλογές, τις πήρε με μεγάλη άνεση ο Τραμπ. Και αυτός είναι ο λόγος που έγινε το δεξί χέρι του Τραμπ ο Elon Musk, ο υπουργός. Άκουσα προχτές σε μια συνέντευξη που έδωσε ο Κυριάκος ο Βελόπουλος, που είπε ότι θέλει να προσκαλέσει Αμερικανούς παρατηρητές για να ελέγξουν το αποτέλεσμα των εκλογών. Γιατί, λέει, οι Ευρωπαίοι έρχονται, κάθονται στα ξενοδοχεία, μπεκροπίνουνε, τρώνε, πίνουν με την ησυχία τους και μετά υπογράφουν ότι είναι όλα εντάξει και φεύγουνε. Θα έλεγα, εφόσον έχει πει επίσης ότι έχει καλές σχέσεις με το Ρεπουμπλικανικό κόμμα του κυρίου Τραμπ, να ζητήσει από τον Elon Musk να μπορέσει να ελέγξει τις ελληνικές εκλογές. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Να δούμε, θα περάσει τα 15% η Νέα Δημοκρατία που τη δίνουν 25% σήμερα. Τους κράζει όλος ο κόσμος και έχουν 25% η Νέα Δημοκρατία και είναι πρώτο κόμμα. Και βγήκε ένας δημοσιογράφος και είπε, αν φύγει ο Μητσοτάκης ποιος θα μπει? Το πιο απλό. Να κάνει μια κλήρωση, τραβήξει ένα χαρτάκι, όποιος και να βγει από την Ελλάδα θα είναι καλύτερος από τον Μητσοτάκη. Να του πείτε, του Μπάρμπα. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Αν σας άρεσε το βίντεο, να το κάνετε like και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Γεια σας και καλή σας μέρα.